εμείς με τη σειρά μας επιλέξαμε να εκπονήσουμε μια ερευνητική διαδικασία. Κάτι που αποδείχτηκε ένα δύσκολο εγχείρημα, κυρίως λόγω της έλλειψης χρόνου που είχαμε. Όμως, μαθητές και καθηγητές εργαστήκαμε πολύ σκληρά και με μεθοδικότητα για να μπορέσουμε σήμερα να σας παρουσιάσουμε ένα άρτιο αποτέλεσμα και ένα ολοκληρωμένο αποτέλεσμα, τόσο από άποψη μορφής, όσο και από άποψη περιεχομένου. Το θέμα με το οποίο επιλέξαμε εμείς να ασχοληθούμε είναι η χαρτογράφηση του τουριστικού φαινομένου στην περιοχή των Νέων Μουδανίων. Είναι ένα θέμα το οποίο μας φάνηκε εξαιρετικά σύγχρονο και επίκαιρο και επίσης το χρησιμοποίησαμε ως αφορμή για να δείξουμε ότι η ιστορία δεν είναι μόνο ένα σύνολο από μεμονωμένα γεγονότα του παρελθόντος, αλλά μια δυναμική διαδικασία η οποία εξελίσσεται μέσα στον χρόνο και πολλές φορές εμείς αποτελούμε μέρος της. Μέσα από τη συγκεκριμένη εργασία